Μόλις έδωσε το game ρε φίλε. Μόλις έκανε το μεγαλύτερο θρόλ των εποχών ρε μαλάκα. Έλα RGK, έλα. Άμα πάνε για μπάρον τους χώνουν. Άμα δεν πάνε. Έτσι. Ο αρχηγός σας, πουτανόπαιδα! Πουτάνες, μάνες! Νεκρές, πουτάνες όλες, αρχηγός! Αρχηγός! Γάμο το Χριστό, μη μιλάς, καθόλου, τέλος. Τέλος, εντάξει, φώναξαμε λίγο παραπάνω το 10 η ώρα, αλλά τα γάμισαμε όλα Word ρε φίλε, δεν πειράζει. Word, τους γάμισα το σπίτι. Τους γάμισα τις μάνες. Αρχηγός μου όλο κλεισμένο. Αυτό ήταν στο πέδα. Full damage Jarvan εδώ. Γι' αυτό δεν παίζω full tank. Γάμω τις μόνες σας γάμω. Ρε γάμο, γιατί το φλερτάρει τόσο πολύ αυτό το μάλλον. Αρχηγός σου γάμισα το σόι. Του γαμάω κι αυτού. Τους γάμισα τις μόνες. Κουάντε αρχηγός. Μου τις μάνες τους δώστε μου. Τρέχτε σκλάβοι, δώστε μου το πέντακι. Slow. Πουτάνες! Πουτάνες, τους γάμισα το σόι. Κάπα, εντάξει. Το έπαιξα τόσο καλά ρε φίλε, τους γάμισα, μπράβο ρε τι μου δώσαν και το πέντακι.